Όνομα, ιδιότητα και τι κάνουμε εδώ. Σπάος Μιχάλης, πρόεδρος του Πρωτοδημοτικό Σχολείο Ευκαρπίας. Συμμετέχουμε και εμείς στην πρωτοβουλία των 128 συλλόγων που εναντιώνται συγκάψεις στο Τιτάν Ευκαρπίας. Σήμερα εδώ πέρα έκανε ένα κάλεσμα η πρωτοβουλία των 128 συλλόγων που εναντιώνται συγκάψεις απορριμμάτων στο Τιτάν Θεσσαλονίκης, ζητώντας από τον κόσμο να συμμετέχει σιγά σιγά σε δυναμικές κινητοποιήσεις. Αυτό που ζητάμε αυτή τη στιγμή ότι να πάρει πίσω η κυβέρνηση αυτή τη στιγμή τη διαδικασία διοδότηση που ξεκίνησε να κάνει για την κάψη απορριμμάτων RDF SRF στο Τιτάν Ευκαρπίας, να διευκρινίσουμε πέρα τα απορρίμματα RDF SRF. Όπως είναι το σωστό, είναι ότι είναι επεξεργασμένα απορρίμματα που έρχονται από πράσινους και μπλε κάδους, όπου συνέχεια μπορούν να γίνουν κάψεις της μηχανής ή κάπου αλλού. Αυτά, σύμφωνα με την επιστημονική κοινότητα, δημιουργούν πάρα πολλούς τρύπους, φουράνια και διοξίνες, όπου δημιουργούν πολύ μεγάλες επιπτώσεις στην υγεία και στο περιβάλλον. Ακόμα και επιστήμονες, που όπως ισχύει ο Τιτάνας, είναι υπέρασμα με τις κάψεις εδώ πέρα, δεν μπορούν να αποδείξουν ότι δεν ρυπαίνουν, αλλά ότι ρυπαίνουν λιγότερο. Και μάλιστα σε σούπερ ιδανικές συνθήκες. Γι' αυτό και εμείς λέμε όχι σε αυτή την κάψη, σε μια αμφιλεγόμενη κάψη, και μην ξεχνάμε ότι όλη αυτή η αντίδραση των 120 συλλόγων, που είναι καθολική αντίδραση τοπικής κοινωνίας, προήλθε από το μεγάλο και τεράστιο αρνητικό αποτύπωμα που είχε ο Τιτάν Ευκαρπίας όλα αυτά τα χρόνια. Τρομερή χαρύπανση, διαρροή σκόνης και ρήπων, μη αναπλάσεις, κάψη πετκόκ. Και αυτό που ζητάμε αυτή τη στιγμή είναι ότι δεν θα αφήσουμε τη σταγόνα να ξεκλείσει το ποτήρι, που είναι η κάψη απορριμμάτων. Ξεκινάμε δυναμικές κινητοποιήσεις. Ευελπιστούμε η κυβέρνηση να κάνει πίσω και να πάρει πίσω την άδεια που θέλει να δώσει και δεν θα σταματήσουμε μέχρι να γίνει αυτό το έργο πραγματικότητα. Θα ήσασταν υπέρ σε μια πρόταση του Τιτάνα σε αυστηροποίηση των μέτρων όπως ήταν η πρόταση που είχε καταθέσει ο κ. Φάμελος? Κοιτάξτε λίγο, αυτή τη στιγμή μιλάμε για μετρήσεις, όπως ισχύει και η επιστημονική κοινότητα, οι οποίες δεν μπορούν να γίνουν όχι σε καθημερινή βάση, ούτε σε live, ούτε για μήνα παραμήνα. Είναι δύσκολο να μετρήσει πραγματικά τα φουράνια και διοξίνες, γιατί αυτά σε δευτερογενώς, όπως λέει η επιστημονική κοινότητα, για παράδειγμα ο κ. Φιτιάνος, που είναι επιφανής καθηγητής του ΑΠΘ, συσσωρεύονται στο περιβάλλον και δημιουργούνται δευτερογενώς. Και με αποτέλεσμα αυτά τα πράγματα μην μπορούν να μετρηθούν. Αυτή τη στιγμή οι μετρητές που υπάρχουν στη Θεσσαλονίκη είναι συγκεκριμένοι για PM2,5 και PM10. Δεν γίνονται έλεγχοι, δεν μικρολευόμαστε. Δηλαδή η πολιτεία τόσα χρόνια ούτε είδε ούτε άκουσε για τις διαρροές που είχε ο Τιτάνας και για όλα τα προβλήματα που είχαμε τόσα χρόνια. Και τώρα ξαφνικά θα γίνουν έλεγχοι. Ο Τιτάνας είναι μέσα στον αστικό ιστό. Αυτό είναι πολύ σοβαρό. Εμείς ζητάμε εδώ και χρόνια με την κατάστασή του. Και αν θέλει να κάνει ό,τι θέλει να κάνει, θα το κάνει σε οργανωμένο βιομηχανικό πάρκο και όχι 100 μέτρα από τα σπίτια μας.